Γεια σας. Μέσα σε αυτή τη δύσκολη λόγω της οικονομικής κρίσης περίοδο υπάρχουν οικογένειες που δεν έχουν χρήματα να πληρώσουν τους λογαριασμούς, που δεν μπορούν να εξασφαλίσουν στα παιδιά τους φάρμακα, γάλα ή ένα πιάτο φαγητό. Οικογένειες αλλά και άτομα που χρειάζονται τη βοήθεια και τη συμπαράσταση κάποιου. Το 1995 ιδρύθηκε η Αρρωγή, ένα σωματείο που στηριζόμενο στη συνεχή προσφορά των εθελοντών της βοηθά να αξιοπαθούν τα άτομα έτσι ώστε να βελτιωθεί το επίπεδο της ζωής τους. Σε συνεργασία με κοινωνικές υπηρεσίες καταγράφει περιπτώσεις συνανθρώπων μας που χρειάζονται βοήθεια και οι εθελοντές αναλαμβάνουν να την προσφέρουν όπου υπάρχει ανάγκη. Πιστεύετε στα θαύματα? Αρρωγή, Σωματείο Κοινωνικής Μέριμνας. Εδώ τα έσοδα από την ετήσια συνδρομή των μελών και τις χρηματικές δωρεές δεν πάνε χαμένα. Μέρος των εσόδων, διαχειριζόμενο από τους εθελοντές, λαμβάνουν πολλές οικογένειες για να καλύψουν τις προσωπικές και οικονομικές τους ανάγκες. Ενίκεια, έξοδα διαβίωσης, φροντιστήρια παιδιών, νοσήλια για σοβαρές επεμβάσεις. Η Αρρωγή χρειάζεται τη στήριξή σας για να συνεχίσει να βοηθάει τον συνάνθρωπο. Το έργο του Σωματείου Αρρωγή δεν σταματάει εδώ. Το 2010 είχαμε την τιμή να θεμελιώσουμε το Ίδρυμα για ορφανά και απροστάτευτα παιδιά με ειδικές ικανότητες. Το Ίδρυμα ολοκληρώθηκε φέτος και μέσα στο επόμενο διάστημα θα προσφέρει μόνιμη στέγη και προστασία σε άπορα και απροστάτευτα παιδιά με ειδικές ικανότητες, έτσι ώστε να μην καταλήξουν σε ακατάλληλα ιδρύματα. Μέσα στη δύσκολη εποχή που ζούμε, η Αρρωγή έχει ανάγκη τη δική μας βοήθεια για να συνεχίσει να προσφέρει κοινωνικό έργο. Γιατί η προσφορά στο συνάνθρωπό μας κάνει ακόμα καλύτερους ανθρώπους. Καλό απόγευμα. Δείτε το με αγάπη και στο www.antena.gr/webtv. Να γράψω και πάλι πόσα φοβόμουν να πω. Άκου πως κάνει για σένα η καρδιά μου. Αν θες να μείνεις για πάντα κοντά μου, μόνο ένα πράγμα χρειάζεται απόψε για